Αδελφοί, είναι μια γιορτινή σύναξη και τελετή και ακολουθία της Εκκλησίας μας για την εις διάκονο χειροτονία του αδελφού μας Κωνσταντίνου. Μαζί προσευχόμαστε ο Κύριος να τον ευλογεί τώρα και στη συνέχεια η αποστολή του να είναι γόνιμη, να είναι ευάρεστη ενώπιον του Κυρίου. Τώρα, αλλά και στη συνέχεια, να είναι αφοσιωμένος υπηρέτης της Εκκλησίας του Χριστού. Αδελφοί, ας αναγνωρίσουμε τα αμαρτήματά μας στην αρχή της Θείας αυτής ευχαριστίας και ας ζητήσουμε την χάρη καθαρή από κάθε αμαρτία να πλησιάσουμε μπροστά στην αγιότητα του Κυρίου. Ομολογώ Θεός να μας ελεήσει, να συγχωρήσει τις αμαρτίες μας και να μας οδηγήσει στη ζωή την αιώνια.
προσευχή, ας προσευχηθούμε στον Κύριο. Κύριε ο Θεός, Εσύ ο οποίος δίδαξες όσους υπηρετούν στην Εκκλησία Σου, να μην αναζητούν τη δική τους εξυπηρέτηση, αλλά την εξυπηρέτηση των αδελφών τους. Σε παρακαλούμε, αξίωσε τον εδώ παρόντα δούλο Σου, τον οποίο σήμερα ευαρεστήθηκες να δεχθείς στην τάξη των διακόνων, να επιδίδεται με ζήλο στην αποστολή Του και να μένει σταθερός στην προσευχή κατά την άσκηση της διακονίας. Δια του Ιησού Χριστού, του Κυρίου μας, ο οποίος ζει και βασιλεύει στους αιώνες των αιώνων. Ανάγνωσμα από το βιβλίο των αριθμών. Εκείνες τις ημέρες μίλησε ο Κύριος προς τον Μωυσή και του είπε: «Πάρε τη φυλή του Λεβί και φέρε τους να σταθούν μπροστά στον ιερέα Ααρών. Από
Σεβασμιότατε, η Αγία Μητέρα Εκκλησία σας ζητά να χειροτονήσετε διάκονο τον αδελφό μας Κωνσταντίνο Καπέλη. Γνωρίζετε αν είναι άξιος? Ζητήθηκε η γνώμη του χριστιανικού λαού και των μελών της ενορίας και διατύπωσαν την άποψή τους οι αρμόδιοι που είχαν την ευθύνη να κρίνουν σχετικά με αυτό. Έτσι σας βέβαιω ότι κρίθηκε άξιος. Με τη βοήθεια του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, του Θεού και Σωτήρα μας, σε εκλέγω στην τάξη των διακόνων. Άξιος! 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 Αγαπητέ Κωνσταντίνε, καλείσαι σήμερα με την χειροτονία σε διάκονο που θα λάβεις να αναλάβεις αυτό το ρόλο της διακονίας μέσα στην Εκκλησία, ιδιαιτέρως μέσα στην τοπική μας Εκκλησία, ακολουθώντας τα ίχνη του Χριστού, ο οποίος ήρθε να διακονήσει και όχι να διακονηθεί. Να διακονήσεις στη Θεία Λατρεία, γιατί η Θεία Λατρεία είναι η κεντρική και βασική δραστηριότητα της Εκκλησίας, γιατί μέσα από τις ιερές ακολουθίες και μέσα από τα ιερά μυστήρια έχουμε αυτό το δεσμό, αυτή τη σχέση με τον Κύριο, τον Άγιο Θεό, τον Τριαδικό Θεό, από όπου αντλούμε τη ζωή του Θεού, τη φώτιση και κάθε αγαθό και κάθε χάρη από Αυτόν. Θα διακονείς επίσης την αγγελία του Θείου Λόγου, του Ευαγγελίου. Μέσα από το Ευαγγέλιο γνωρίζουμε τον Χριστό, γνωρίζουμε ποιος είναι ο Θεός, γνωρίζουμε ποιοι είμαστε εμείς για τον Θεό, ποιος είναι ο προορισμός μας, ποιες είναι οι εντολές του Θεού, ποιος είναι ο δρόμος που μας ανοίγεται μπροστά μας. Και επίσης θα χρειαστεί, θα πρέπει να διακονήσεις την φιλανθρωπική δραστηριότητα της Εκκλησίας, έτσι ώστε η αγάπη του Χριστού προς εμάς να βιώνεται και να προσφέρεται σε κάθε άνθρωπο που έχει ανάγκη, και εντός της Εκκλησίας και εκτός της Εκκλησίας. Αυτή η τριπλή διακονία θα είναι πλέον μπροστά σου και σε αυτήν καλείσαι και από την Εκκλησία και από τον Χριστό να δοθείς, να προοδεύεις, να υπηρετήσεις το λαό του Θεού. Θα έχεις υπόψη σου, όπως και όλοι πρέπει να έχουμε υπόψη μας, ότι όλα αυτά και κάθε διακονία και κάθε θέση και οποιαδήποτε υπηρεσία μέσα στην Εκκλησία βασίζεται στο γεγονός ότι είμαστε χριστιανοί και ότι πιστεύουμε στο Χριστό. Πριν απ' όλα, πριν πάρουμε οποιαδήποτε θέση ή δρόμο μέσα στην Εκκλησία, είμαστε μαθητές του Χριστού. Και πάνω σε αυτό το θεμέλιο χτίζουμε οτιδήποτε άλλο. Αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε ποτέ, παρότι υπάρχει πάντα ο κίνδυνος να το παραβλέπουμε και να το ξεχνάμε. Τι θα είναι όμως η ζωή μας μέσα στην Εκκλησία, ακόμα και αν έχουμε υψηλά αξιώματα, εάν μας διαφεύγει ότι πριν απ' όλα είμαστε μαθητές του Χριστού και σε αυτό το δρόμο πρέπει να προοδεύουμε.
και να καλλιεργούμε την πίστη μας. Τι θα είναι ένας ιερέας, ένας διάκονος, ένας επίσκοπος, ένας επίτροπος ή οτιδήποτε άλλο, εάν πριν απ' όλα δεν είναι αληθινός μαθητής του Χριστού. Όλα τα άλλα θα είναι χτισμένα στην άμμο, θα είναι ένα ψέμα και μια προσποίηση. Να λοιπόν που καλείσαι μαζί με όλους τους χριστιανούς να προοδεύεις στην πίστη, στην προσωπική σου ζωή, στην προσευχή, στην αφοσίωση προς τον Χριστό, στη γνώση του Χριστού, του Ευαγγελίου, στον αγώνα της χριστιανικής ζωής. Σε αυτόν τον αγώνα που όλοι πρέπει να κάνουμε, είτε ενάντια στον εαυτό μας, γιατί έχουμε πάντα τα ελαττώματά μας, και το γεγονός ότι κάποιος, όπως εσύ, αναλαμβάνεις αυτήν την αποστολή και δέχεσαι αυτή τη χάρη της χειροθεσίας, της χειροτονίας του διακόνου, δεν θα σε απαλλάξει από το χαρακτήρα σου, ούτε από τα ελαττώματα, αλλά θα πρέπει να συνεχίσεις αυτόν τον αγώνα, τον εσωτερικό, στον δρόμο της χριστιανικής ζωής. Αλλά έχουμε να αντιμετωπίσουμε επίσης και την νοοτροπία του κόσμου. Έχουμε να αντιμετωπίσουμε και όλη την επιρροή μιας νοοτροπίας, μιας πράξης, μιας συνήθειας που μας έρχεται από τον κόσμο και δεν είναι σύμφωνη με το Ευαγγέλιο. Και έχουμε επίσης και τον αγώνα ενάντια στις παγίδες του πονηρού, στις απάτες, στα ψεύδη, και δεν θα σταματήσει ποτέ να μας πολεμά όσο είμαστε σε αυτή τη ζωή. Εμείς όλοι προσευχόμαστε και ευχόμαστε στον Άγιο Θεό να σε φωτίζει, να σου δίνει την ειρήνη, να σε φωτίζει στην υπηρεσία σου, να έχεις την φροντίδα του πλησίον, να έχεις τη φροντίδα της Εκκλησίας, του λαού του Θεού. Και μέσα από την προσωπική σου προσευχή και μέσα από την προσευχή όλης της Εκκλησίας, να υπηρετήσεις την ενορία στην οποία θα βρίσκεσαι, τους πιστούς με τους οποίους θα ζεις, τους οποίους θα συναναστρέφεσαι. Έτσι ώστε όλοι μαζί, σαν ένα σώμα και κλήρος και λαός, να αποτελούμε πραγματικά το σώμα του Χριστού, που πάντα θα πλησιάζει τον Χριστό, θα καλλιεργεί την πίστη του, θα είναι, όπως θέλει ο Χριστός, το φως μέσα στον κόσμο. Αμήν. Αγαπητέ Κωνσταντίνε, πριν χειροτονηθείς διάκονος, πρέπει να διακηρύξεις μπροστά στη σύναξη των πιστών την επιθυμία σου να αναλάβεις αυτήν την υπηρεσία. Γι' αυτό σε ρωτώ, θέλεις να χειροτονηθείς στην υπηρεσία της Εκκλησίας με την επίθεση των χεριών μου και με τη δωρεά του Αγίου Πνεύματος? Μάλιστα, θέλω. Θέλεις να εκπληρώνεις το λειτουργήμα του διακόνου με ταπεινή αγάπη, ως βοήθεια προς την ιερατική τάξη και για την πρόοδο του χριστιανικού λαού? Μάλιστα, θέλω. Θέλεις, όπως λέει ο Απόστολος, να φυλάξεις το μυστήριο της πίστεως με καθαρή συνείδηση και να διακηρύξεις αυτήν την ίδια πίστη με τον λόγο και με τα έργα, πιστός στο Ευαγγέλιο και στην παράδοση της Εκκλησίας? Μάλιστα, θέλω. Θέλεις να διαφυλάτεις και να αυξάνεις με την προσωπική σου ζωή το πνεύμα της προσευχής και σύμφωνα με αυτό το πνεύμα να απαγγέλεις με πιστότητα την ακολουθία των ωρών σύμφωνα με τη τάξη σου
ενωμένος με τον λαό του Θεού και προσευχόμενος για Αυτόν και ακόμα για τον κόσμο ολόκληρο, μάλιστα με τη χάρη του Θεού που θέλει. Θέλεις να συμμορφώνεις αδιάκοπα τη ζωή σου με το παράδειγμα του Χριστού, του οποίου το σώμα και το αίμα θα πλησιάζεις στην Αγία Τράπεζα, μάλιστα με τη χάρη του Θεού που θέλει. Υπόσχεσαι σεβασμό και υπακοή σε μένα και στους διαδόχους μου. Μάλιστα υπόσχομαι. Ήθε ο Θεός να ολοκληρώσει το καλό έργο που άρχισε μέσα σου. Αμήν. Αμήν. Αδελφοί αγαπητοί, ας παρακαλέσουμε τον Παντοδύναμο Θεό και Πατέρα μας να σκορπίσει άφθονη την ευλογία της χάρης Του επάνω στον αδελφό μας Κωνσταντίνο, τον οποίο επέλεξε για την τάξη των διακόνων. Υπεραγία Θεοτό και Μαρία, νικέτευε για μας. Άγιοι Μιχαήλ, Γαβρίλ και Ραφαήλ, νικέτευετε για μας. Άγιοι Άγγελοι του Θεού, νικέτευετε για μας. Άγιε Ιωάννη πρόδρομε, νικέτευε για μας. Άγιε Ιωσήφ, νικέτευε για μας. Άγιοι Πέτρε και Παύλε, νικέτευετε για μας. Άγιε Ανδρέα, νικέτευε για μας. Άγιοι Απόστολοι, νικέτευετε για μας. Αγία Μαρία Μαγδαληνή, νικέτευε για μας. Άγιε Στέφανε, νικέτευε για μας. Άγιε Διονύσιε, νικέτευε για μας. Άγιε Ιγνάτιε της Αντιοχίας, νικέτευε για μας. Άγιε Αντώνιε της Ερήμου, νικέτευε για μας. Άγιε Λαβρέντιε, νικέτευε για μας. Αγίες Περπέτουα και Φιλικίτη, νικέτευετε για μας. Άγιοι Κοσμά και Δαμιανέ, νικέτευετε για μας. Αγία Αγνή, νικέτευε για μας. Άγιε Γεώργιε, νικέτευε για μας. Άγιε Σεβαστιανέ, νικέτευε για μας. Άγιε Θεόδωρε, νικέτευε για μας. Άγιε Παντελεήμονα, νικέτευε για μας. Άγιε Δημήτριε, νικέτευε για μας. Αγία Ειρήνη, νικέτευε για μας. Αγία Βαρβάρα, νικέτευε για μας. Άγιε Αθανάσιε, νικέτευε για μας. Άγιε
Βασίλειε, οικετεύε για μας. Άγιε Ιωάννη Χρυσόστομε, Οικετεύε για μας. Άγιε Γρηγόριε, Οικετεύε για μας. Άγιε Αυγουστίνε, Οικετεύε για μας. Άγιε Νικόλαε, Οικετεύε για μας. Άγιε Σπυρίδωνα, Οικετεύε για μας. Άγιε Εφραίμ, Οικετεύε για μας. Άγιε Μαρτίνε, Οικετεύε για μας. Άγιε Βενέδικτε, Οικετεύε για μας. Άγιοι Κύριλλε και Μεθόδιε, Οικετεύετε για μας. Άγιοι Φραγκίσκε και Δομήνικε, Οικετεύετε για μας. Άγιε Φραγκίσκε Ξαβέριε, Οικετεύε για μας. Άγιε Ιωάννη Μαρία Βιανέ, Οικετεύε για μας. Άγιε Αντώνιε της Παδούης, Οικετεύε για μας. Άγιε Ιγνάτιε Λογιόλα, Οικετεύε για μας. Άγιε Βικέντιε, Οικετεύε για μας. Άγιε Ιωάννη Βαπτιστή Δελασσάν, Οικετεύε για μας. Άγιε Ισίδωρε, Οικετεύε για μας. Αγία Εκατερίνη της Ιέννης, Οικετεύε για μας. Αγία Θηρεσία της Άβυλας, Οικετεύε για μας. Αγία Αγγέλα, Οικετεύε για μας. Αγία Εμιλία, Οικετεύε για μας. Αγία Θηρεσία του βρέφους Ιησού, Οικετεύε για μας. Άγιε Ιωάννη Παύλε, Οικετεύε για μας. Αγία Ρίτα, Οικετεύε για μας. Άγιε Κωνσταντίνε, Οικετεύε για μας. Αγία Ρόζα της Λίμας, Οικετεύε για μας. Αγία Ελένη, Οικετεύε για μας. Άγιε Λεωνάρδε, Οικετεύε για μας. Αγία Φλόρα, Οικετεύε για μας. Άγιε Όσβελ, Οικετεύε για μας. όλοι οι Άγιοι και οι Αγίες του Θεού, Οικετεύετε για μας. χάρη στην εσπλαχνία σου, Ελέησε μας, Κύριε. από κάθε κακό, Ελευθέρωσέ μας, Κύριε. από κάθε αμαρτία, Ελευθέρωσέ μας, Κύριε. από τον αιώνιο θάνατο, Ελευθέρωσέ μας, Κύριε. χάρη στην ενσάρκωσή σου, Ελευθέρωσέ μας, Κύριε. χάρη στο θάνατο και την Ανάστασή σου, Ελευθέρωσέ μας, Κύριε. χάρη στη δωρεά του Αγίου σου Πνεύματος, Ελευθέρωσέ μας, Κύριε. εμείς
Διονύση αμαρτωλή, σε παρακαλούμε. Άκουσε μας, Κύριε. Για να δεχθείς, να καθοδηγείς και να διαφυλάτεις την Εκκλησία σου, σε παρακαλούμε. Εισάκουσε μας, Κύριε. Για να δεχθείς, να διαφυλάτεις την αγιότητα της υπηρεσίας σου, ολόκληρη την ιερατική τάξη, σε παρακαλούμε. Εισάκουσε μας, Κύριε. Για να δεχθείς, να ευλογήσεις αυτόν εδώ που εξέλεξες, σε παρακαλούμε. Εισάκουσε μας, Κύριε. Για να δεχθείς, να τον ευλογήσεις και να τον αγιάσεις, σε παρακαλούμε. Εισάκουσε μας, Κύριε. Για να δεχθείς, να τον ευλογήσεις, να τον αγιάσεις και να τον καθιερώσεις, σε παρακαλούμε. Εισάκουσε μας, Κύριε. Για να δεχθείς, να δωρήσεις όλους τους λαούς, ειρήνη και αληθινή ομόνοια, σε παρακαλούμε. Εισάκουσε μας, Κύριε. Για να δεχθείς, να φανερώσεις τους δυστυχισμένους την εσπλαχνία σου, σε παρακαλούμε. Εισάκουσε μας, Κύριε. Για να δεχθείς, να μας στηρίζεις και να μας διαφυλάτεις πιστούς στην υπηρεσία σου, σε παρακαλούμε. Εισάκουσε μας, Κύριε. Κύριε Ιησού, Υιέ του Θεού του ζωντανού, σε παρακαλούμε. Εισάκουσε μας, Κύριε. Χριστέ, άκουσέ μας. Χριστέ, άκουσε μας. Χριστέ, εισάκουσέ μας. Χριστέ, εισάκουσε μας. Κύριε και Θεέ μας, άκουσες πλαχνικά την προσευχή μας και συνέχισε να παρέχεις τη βοήθειά Σου για τα έργα στα οποία μας έχεις καταστήσει οικονόμου Σου. Καθαγίασε με την ευλογία Σου τον δούλο Σου, ο οποίος, όπως αντιλαμβανόμαστε και πιστεύουμε, προσφέρεται για να ασκεί αυτήν την ιερή υπηρεσία. Δια του Ιησού Χριστού του Κυρίου μας, ο οποίος ζει και βασιλεύει στους αιώνες των αιώνων. Έλα ανάμεσά μας, σε παρακαλούμε, Θεέ παντοδύναμε και δωρητή κάθε χάριτος. Εσύ που αναθέτεις τον καθένα το μερίδιο υπηρεσίας και ευθύνης. Εσύ είσαι ο αιώνιος Θεός, που αναζωογονείς τα πάντα, που πάντοτε με αγάπη προνοείς και μεριμνάς διαμέσου του Λόγου, της δύναμης και της σοφίας Σου, δια του Ιησού Χριστού του Υιού Σου και Κυρίου μας, χορηγώντας σε κάθε στιγμή άφθονα τα δώρα Σου. Κάνεις να ξεχωρίζει η Εκκλησία Σου, που είναι το σώμα του Χριστού, με τα πολυπίκυλα δώρα της χάρης Σου και θέλεις καθένα από τα μέλη της να έχει κάποιο ιδιαίτερο υπούργημα, ώστε όλοι να αποτελούν μια θαυμαστή ενότητα,
χάρη στο Πνεύμα το Άγιο. Για την ανοικοδόμηση αυτού του νέου ναού θέσπισες 3 βαθμούς διακονίας, για να υπηρετούν το όνομά σου όπως στην Παλαιά Διαθήκη. Είχες επιλέξει τους ιούς του Λεβί για την υπηρεσία της πρώτης σκηνής του μαρτυρίου. Κατά τους πρώτους χρόνους της Εκκλησίας, με την καθοδήγηση του Αγίου Πνεύματος και με σκοπό να επιδοθούν τελείως ελεύθεροι στην προσευχή και στην αγγελία του Λόγου, οι Απόστολοι του Ιού σου επέλεξαν 7 άνδρες καλής μαρτυρίας για να τους βοηθούν στην καθημερινή υπηρεσία. Με την προσευχή και την επίθεση των χεριών τους ανέθεσαν των υλικών αγαθών τη διακονία. Στρέψε και τώρα, Πανάγαθε Θεέ, σπλαχνικό το βλέμμα σου προς αυτόν εδώ το δούλο σου, τον οποίο καθιερώνουμε ως διάκονο για να υπηρετεί τους ιερούς βωμούς σου. Στείλε επάνω του, σε παρακαλούμε, Κύριε, το Πνεύμα το Άγιο, για να εκπληρώνει με πιστότητα τα καθήκοντα του διακόνου, ενισχυμένος με τα 7 δώρα της χάρης σου. Αύξησε μέσα του τις ευαγγελικές αρετές, τη μαρτυρία της ειλικρινούς αγάπης, την φροντίδα για τους ασθενείς και τους φτωχούς, την ταπεινοσύνη κατά την άσκηση της εξουσίας, την αγνότητα της αθωότητας και την τήρηση της πνευματικής πειθαρχίας. Ας λάμπουν οι εντολές σου στα ήθη του, ώστε το παράδειγμα της συμπεριφοράς του να προσφέρεται προς μίμηση στον Άγιο λαό σου. Δίνοντας την καλή μαρτυρία της συνείδησής του, ας παραμένει σταθερά στον Χριστό προσκολλημένος, ακολουθώντας έτσι επάνω στη γη τον Υιό σου, που ήρθε όχι για να υπηρετηθεί, αλλά για να υπηρετήσει. Ας αξιωθεί να γίνει στους ουρανούς μέτοχος και της βασιλείας εκείνου, ο οποίος μαζί με εσένα και το Άγιο Πνεύμα ζει και βασιλεύει στους αιώνες των αιώνων. Κωνσταντίνε, λάβε το Ευαγγέλιο του Χριστού, το οποίο έχεις αποστολή να αναγγέλεις. Πρόσεχε να πιστεύεις στον λόγο που διαβάζεις, να διδάσκεις αυτό που πιστεύεις και να βιώνεις αυτό που διδάσκεις. Η ειρήνη να είναι μαζί σου.
άρτο αυτό, καρπό της γης και της εργασίας των ανθρώπων, τον οποίο σου προσφέρουμε, Κύριε, να γίνει για μας άρτος ζωής αιώνιας. Ευλογητός ο Θεός τους αιώνιας. Αμήν. Ευλογητός είσαι, Κύριε, Θεέ του σύμπαντος, από τα πλούσια δώρα σου λάβαμε και το ρήνο αυτό, καρπό της γης και της εργασίας των ανθρώπων. Το προσφέρουμε, Κύριε, να γίνει για μας ποτό σωτηρίας αιώνιας. Ευλογητός ο Θεός στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Με πνεύμα ταπεινωμένο και με συντριβή στην καρδιά, σε παρακαλούμε, Κύριε, να μας δεχθείς και η θυσία μας αυτή να είναι ευπρόσδεκτη ενώπιον της Θείας σου μεγαλειότητας. Δίνε με, Κύριε, από την αμαρτία μου και από την αμαρτία μου καθάρισέ μου. Καρδία καθαρά του Χριστού ο Θεός, και πνεύμα ευθέσιν γέννησαν σε γάτη, μην απορρίψει ανθρώπους του απόδοση με την αγαλίαση του σωτηρίου σου και πνεύμα της γεμονικών σου εξόρμου. Διδάξον όμως τους οδούς σου και ασεβείς επισέβεις τα έψους σου, είσαι με τις εμάδων του Θεού. Θεό εσωτερίας μου και αγαλιάς τη γλώσσα μου τη δικαιοσύνη σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις στο στόμα να κελεί την ενεσία σου, ότι θες εσύ έδωκαν. Προκαυτώματα ου και ευδοκίσεις, θυσία του Θεού πνεύμα συντετριμένο, καρδιά συντετριμένη, συντετριμένη, του εξηλινούς. Αγάθη μου, Κύριε, τη ευδοκία σου θυσιών και οικοδομηθεί του τα τείχη Ιερουσαλήμ, το ευδοκίσεις θυσία δικαιοσύνης αναφορά και ολοκαυτώματα τότε ανοίγουν την εκκλησιαστηριών σου, Μόσχος. Παρακαλείτε, αδελφοί, το παντοδύναμο Θεό να δεχθεί τη θυσία την οποία του προσφέρουμε. Ας δεχθεί ο Κύριος από τα χέρια σου αυτή τη θυσία, προς δόξαν του ονόματός του, προς όφελος δικό μας και όλης της Αγίας Εκκλησίας. Πατέρα Άγιε, εσύ ο οποίος θέλησες ο Υιός σου να πλύνει τα πόδια των μαθητών του, για να μας δώσει το παράδειγμα, δέξου σε παρακαλούμε τα δώρα που σου προσφέρουμε εμείς οι δούλοι σου και χορήγησέ μας, ενώ προσφέρουμε τους εαυτούς μας ως πνευματική θυσία, να πληρωθούμε από το πνεύμα της ταπεινοσύνης και της επαγρύπνησης, διά του Ιησού Χριστού του Κυρίου μας, ο οποίος ζει και βασιλεύει στους αιώνες των αιώνων. Ο Κύριος να είναι μαζί σας. Και με το πνεύμα σου. Ας υψώσουμε τις καρδιές μας. Είναι στραμμένες προς τον Κύριο. Ας ευχαριστήσουμε τον Κύριο και Θεό μας. Άξιον και δίκαιον. Πραγματικά είναι άξιο και δίκαιο. Είναι καθήκον ιερό και σωτήριο παντού και πάντοτε να σε ευχαριστούμε, Κύριε, Πατέρα Άγιε, Θεέ παντοδύναμε και αιώνιε, διότι έχρισες τον Υιό σου το μονογενή με το Πνεύμα το Άγιο, τον κατέστησες αρχιερέα της νέας και αιώνιας Διαθήκης και θέλησες με άφατη απόφασή σου να διαιωνίζεται μέσα στην Εκκλησία η μοναδική του ιεροσύνη. Ο Χριστός πράγματι όχι μόνο κοσμεί με βασιλικό ιερατείο τον λαό που απέκτησε, αλλά και οθούμενος στην αποαδελφική καλοσύνη,
Διαλέγει άνδρες για να τους κάνει με την επίθεση των χεριών μετόχους στην ιερή του διακονία. Αυτοί φροντίζουν με αγάπη τον Άγιο Λαό σου, τον τρέφουν με το Λόγο σου και τον ανακαινίζουν με τα μυστήριά σου, προσφέροντας επίσης τη ζωή τους για σένα και για τη σωτηρία των αδελφών τους. Αγωνίζονται να γίνουν σύμμορφοι στην εικόνα του ιδίου του Χριστού, για να σου δείξουν σταθερή πιστότητα και αγάπη. Γι' αυτό και εμείς, Κύριε, με τους αγγέλους και όλους τους Αγίους, σε δοξολογούμε και με χαρά αναφωνούμε. Πραγματικά είσαι Άγιος, Κύριε, και δίκαια σε μνή όλη η πλάση που εσύ δημιούργησες, διότι δια του Υιού σου και Κυρίου μας Ιησού Χριστού, με την ενέργεια του Αγίου Πνεύματος ζωοποιείς και αγιάζεις τα σύμπαντα και δεν πάβεις να συνάγεις για σένα ένα λαό, ώστε από την Ανατολή του ηλίου μέχρι τη Δύση να προσφέρεται θυσία άμωμη στο όνομά σου. Σε παρακαλούμε λοιπόν, Κύριε, και σε εκετεύουμε τα δώρα που προσκομίσαμε, αγίασέ τα με το Πνεύμα σου, ώστε να γίνουν το σώμα και το αίμα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, με εντολή του οποίου τελούμε αυτά τα ιερά μυστήρια. Ο ίδιος τη νύχτα κατά την οποία παραδεινόταν έλαβε τον άρτο, σε ευχαρίστησε, σε ευλόγησε, τον τεμάχισε και τον έδωσε στους μαθητές του λέγοντας «Λάβετε, φάγετε εξ αυτού πάντες, τούτο εστί το σώμα μου, το υπερ ημών παραδιδόμενο». Κατά τον ίδιο τρόπο μετά από το δείπνο έλαβε το ποτήριο και αφού σε ευχαρίστησε πάλι, σε ευλόγησε, το έδωσε στους μαθητές του λέγοντας «Λάβετε και πίετε εξ αυτού πάντες, τούτο εστί το ποτήριον του αίματος μου, το της καινής και αιωνίου διαθήκης, το υπερ ημών και πολλών εκχυνόμενων, εις άφεσιν αμαρτιών, τούτο ποιείται εις την εμήν ανάμνηση».
μυστήριον πίστεως, ον σου, Κύριε, αναγγέλλομαι, και την Αγίαν σου Ανάσταση ομολογούμε, έως ότου έρθεις. Τελώντας, Κύριε, την ανάμνηση του σωτηρίου πάθους του Υιού Σου, της ένδοξης Αναστάσεώς Του και της αναλήψεώς Του στους ουρανούς, αλλά και προσδοκώντας τη δεύτερη παρουσία Του, γεμάτη ευγνωμοσύνη, Σου προσφέρουμε τη ζωντανή και ιερή αυτή θυσία. Στρέψε, Κύριε, το βλέμμα Σου στην προσφορά της Εκκλησίας Σου και αναγνώρισε το θύμα με το οποίο θέλησες να μας συμφιλιώσεις μαζί Σου. Αξίωσε εμάς που τρεχόμαστε με το σώμα και το αίμα του Υιού Σου, πλήρης από το Πνεύμα Του το Άγιο, να είμαστε όλοι εν Χριστώ ένα σώμα και ένα πνεύμα. Ήθε το ίδιο αυτό πνεύμα να μας τελειοποιήσει σε προσφορά αιώνια, για να αποκτήσουμε την κληρονομία που μας υποσχέθηκε μαζί με τους εκλεκτούς Σου. Πρώτα, με την Υπεραγία Θεοτόκο και Υπάρθενο Μαρία, τους Αγίους Αποστόλους και τους ένδοξους μάρτυρες, τον Άγιο Διονύσιο και με όλους τους Αγίους. Ελπίζουμε ότι χάρη στη μεσιτεία τους θα μας παρέχεις πάντοτε τη βοήθειά Σου. Σε παρακαλούμε, Κύριε, αυτή η θυσία της συμφιλίωσής μας ας φέρει ειρήνη και σωτηρία για όλο τον κόσμο. Ευδόκησε να στηρίζει στην πίστη και στην αγάπη την Εκκλησία Σου, η οποία πορεύεται εδώ στη γη. Το δούλο Σου, τον Πάπα Φραγκίσκο, τον Επίσκοπό μας Θεόδωρο, την τάξη των Επισκόπων, αυτόν εδώ το δούλο Σου Κωνσταντίνο, ο οποίος σήμερα χειροτονήθηκε διάκονος της Εκκλησίας, όλο τον κλήρο και τον περιούσιο λαό Σου. Εισάκουσε, Κύριε, τις οικεσίες της οικογένειάς Σου, η οποία, όπως θέλησες, βρίσκεται ενώπιόν Σου την ένδοξη αυτή ημέρα της Αναστάσεως του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Φιλάνθρωπε και στοργικέ Πατέρα, συνάθρισε γύρω Σου όλα τα διασκορπισμένα τέκνα Σου. Τους κεκοιμημένους αδελφούς μας και όλους αυτούς οι οποίοι Σου ήταν ευάρεστοι και πέρασαν από τον κόσμο αυτόν στην αιωνιότητα, δέξου τους στοργικά στη Βασιλεία Σου, όπου όλοι ελπίζουμε να βρεθούμε για να απολαύσουμε αιώνια τη δόξα Σου, δια του Ιησού Χριστού του Κυρίου μας, δια του οποίου χορηγείς κάθε αγαθό στον κόσμο. Δι' αυτού και μετά αυτού και εν αυτό, Ιησέ τον Θεόν Πατέρα Παντοκράτορα, εν τη ενότητη του Παναγίου Πνεύματος, πάσα τιμή και δόξα αποδίδεται εις τους αιώνας των αιώνων. Υπακούοντας την εντολή του Σωτήρα μας, σας προσευχηθούμε όπως ο Κύριος μας δίδαξε και με θάρρος, με παρησία, ας πούμε: Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά Σου, ελθέτω η βασιλεία Σου, γεννηθήτω το θέλημά Σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων, δώσ' ημίν σήμερον, και άφες ημίν τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τους οφειλέτες ημών, και μη εις ενέγγις ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ελευθέρωσέ μας, σε παρακαλούμε, Κύριε, από κάθε κακό, και χάριζε στις μέρες μας την ειρήνη. Βοήθησέ μας να απαλλαγούμε για πάντα από την αμαρτία και να μένουμε ακλόνητοι σε κάθε δοκιμασία, προσδοκώντας την εκπλήρωση της μακάριας ελπίδας και την έλευση του Ιησού Χριστού, του Σωτήρα μας. Διότι δική Σου είναι η βασιλεία, η δύναμη και η δόξα στους αιώνας.
Κύριε Ιησού Χριστέ, είπες στους Αποστόλους σου την ειρήνη σας αφήνω και τη δική μου ειρήνη σας δίνω. Μη κοιτάξεις τις αμαρτίες μας, αλλά την πίστη της Εκκλησίας σου. Σύμφωνα με το θέλημά σου δώριζέ της ειρήνη και ενότητα. Εσύ ο οποίος ζεις και βασιλεύεις στους αιώνες των αιώνων. Αμήν. Η ειρήνη του Κυρίου να είναι πάντοτε μαζί σας. Και με το πνεύμα σου. Ας ανταλλάξουμε μεταξύ μας ασπασμό ειρήνης. Ειρήνη του Κυρίου. Ειρήνη του Κυρίου. Ιδού ο αμνός του Θεού, ιδού ο αίρον την αμαρτία του κόσμου. Μακάρι είναι οι καλεσμένοι στο δείπνο του αμνού. Κύριε, δεν είναι άξιος να σε δεχτώ, αλλά πες μόνο ένα λόγο και η ψυχή μου θα θεραπευτεί. Το σώμα και το αίμα του Χριστού να μας φυλάτει για τη ζωή την αιώνια. Αμήν. Πιστεύω, Κύριε, και ομολογώ ότι αυτό είναι το τίμιο σώμα σου.
Ας προσευχηθούμε στον Κύριο. Στους δούλους σου που έθρεψες με τα ουράνια δώρα του άρτου και του ίνου, χορήγησε, σε παρακαλούμε Κύριε, την χάρη να αναδειχθούν πιστοί διάκονοι του Ευαγγελίου και των μυστηρίων της αγάπης, για να προάγουν τη δόξα σου και τη σωτηρία εκείνων που πιστεύουν, δια του Ιησού Χριστού του Κυρίου μας, ο οποίος ζει και βασιλεύει στους αιώνες των αιώνων. Το μυαλό του ανθρώπου τρέχει πάντα σε αναμνήσεις. Και θυμάμαι, Κώστα, πατέρα Κωνσταντίνε, πριν 19 χρόνια, όταν σε πήρα και σε δέχθηκα στην καθολική πίστη. Μία πορεία, ένας δρόμος, μία οδός που οδήγησε στον Κύριο. Εκείνο το βράδυ, που είμαστε μόνοι μας, εσύ, η σύζυγός σου και εγώ, σου είπα μία κουβέντα. Θέλεις να γίνεις διάκονος? Με κοίταξες παράξενα, γιατί μέσα στην ψυχή σου υπήρχε ένα διαφορετικό κάλεσμα. Δεν ήμουν εγώ που σου μιλούσα εκείνη τη στιγμή. Ήταν ο ίδιος ο Κύριος που σου έλεγε, Κωνσταντίνε, ακολούθησέ με. Δεν ήσουν αδιάφορος σε αυτή τη φωνή. Ρώτησες στην αγαπημένη σύζυγό σου εάν συμφωνεί και θέλει. Απάντησε, εάν εσύ θέλεις, θέλω κι εγώ. Και σήμερα, εδώ παρουσία του Αρχιεπισκόπου, στο κάλεσμα που σου έκανε απάντησες
Ιδού έρχομαι, Κύριε, για να εκτελέσω το θέλημά σου. Στην ενορία του Αγίου Παύλου ζήσαμε μαζί 19 χρόνια. Πήρες πολλά, έμαθες πολλά. Θα ήθελα για τη ζωή σου, από εδώ και πέρα, μία φράση που μου είχες πει, θέλω να σας μοιάσω. Σου ζητώ να κρατήσεις μόνο τα θετικά. Γιατί και εγώ ως άνθρωπος είμαι αμαρτωλός. Κράτησε μέσα σου, αναμένει τη φλόγα της διακονικής σου χειροτονίας. Και όπως σου είπε ο Επίσκοπος, στο τέλος της ομιλίας του, δώσε, δίνε, συνέχισε να δίνεις στους ανθρώπους. Και πάνω απ' όλα, αυτό που έκανες μαζί μου, το καλό παράδειγμα. Γιατί σου λέω, δεν ήταν εύκολο να σε δεχθεί η ενορία του Πειραιά. Να προσεύχεσαι για τους αρρώστους. Να αφιερώνεις στην Παναγία τις χαρές και τις λύπες. Να προσεύχεσαι σε αυτήν, να μεσητεύεις τον Υιό της και σωτήρα μας για την επιτυχία, όχι ανθρώπινη, δεν θα λάβεις χρήματα, δεν θα λάβεις δώρα, αλλά το έργο του Κυρίου που είναι για το καλό όλων των ανθρώπων. Τέλος, στην προσευχή σου, θυμήσου να προσεύχεσαι και για μένα. Ο Θεός να σε λέει. Σεβασμιότατε Πατέρα Θεόδωρε, Σεβασμιότατε Πατέρα Ιωσήφ, Πανουσιολογιότατε Πατέρα Τιμόθε, Σεβαστοί Πρεσβύτεροι και Διάκονοι, αδελφές και αδελφοί των ταγμάτων, αγαπητοί εκπρόσωποι θεσμών και συνδέσμων της Εκκλησίας μας, αγαπημένοι μου συγγενείς, συνάδελφοι και συνεργάτες ιατροί, αλλά πάντα πρωτίστως φίλοι, και όσοι αυτή τη στιγμή βρίσκεστε πνευματικά παρόντες. Ο Ιησούς Χριστός ήρθε για να μας καλέσει στη μετάνοια. Δεν έχουν ανάγκη από ιατρό όσοι είναι υγιείς, αλλά οι άρρωστοι. Ο Κύριος δεν ήρθε για να καλέσει σε μετάνοια αυτούς που νομίζουν ότι είναι ευσεβείς, αλλά τους αμαρτωλούς. Η μετάνοια αποτελεί τον ακρογωνιαίο λίθο της πνευματικής ζωής. Το να αναγνωρίσουμε τα αμαρτήματά μας και για τον λόγο τον οποίο πικράναμε το Θεό, να λάβουμε την απόφαση να αλλάξουμε με το μυστήριο της εξομολόγησης, αυτό αποτελεί την απαρχή της σωτηρίας μας. Δεύτερο βάπτισμα, ανανέωση του βαπτίσματος έχει ονομαστεί η μετάνοια από τους πατέρες της Εκκλησίας μας. Αγαπητοί μου αδελφοί, έμαθα και έζησα μέσα από την καθημερινότητά μου, ξεχώρισα και επέλεξα. Η λέξη μετάνοια, μετανοώ, σημαίνει ολοκληρωτική αλλαγή ζωής. Και με τη βοήθεια της προσευχής και με τη μελέτη του Λόγου του Κυρίου, να προσπαθεί ο καθένας μας να μην επαναλαμβάνει τα λάθη που πικραίνουν το Θεό Πατέρα, αλλά και τους συνανθρώπους μας. Αρρωγός στην προσπάθειά μου αυτή έχει σταθεί εδώ και πολλά έτη ο πνευματικός μου πατέρας Ιωάννης Πάτσης, τον οποίο θεωρώ καταλήτη στην πνευματική μου πορεία. Σεβαστέ Πατέρα Ιωάννη, σας ευχαριστώ. Επέλεξα τα λόγια του Ευαγγελιστή Λουκά
τα οποία σχετίζονται με τη μετάνοια και αναγράφονται στο οπιστόφυλλο της διάταξης της Ιερής Ακολουθίας που κρατάτε στα χέρια σας, καθώς και στο ενθύμιο της χειροτονίας μου που θα έχω την τιμή να σας δώσω. Το εικόνισμα το οποίο υπάρχει επάνω και βρίσκεται και στο Ιερό Βήμα, το επέλεξα διότι εκτός από το ότι εμφανίζει μία δέηση του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, με τα εικονίδια των Αγίων που φέρνουν και τις ονομασίες των προγόνων μου, από την οικογένεια της μητέρας μου, με συντρόφευε αρκετές φορές στο προσκέφαλό μου όταν ήμουν παιδί και προσευχόμουν στον Κύριο μπροστά σε εκείνο, τόσο σε στιγμές χαράς για να τον ευχαριστήσω, όσο και σε στιγμές αγωνίας και πόνου, ώστε να του ζητήσω τη στήριξή του. Οφείλω ένα ξεχωριστό και από καρδίας ευχαριστώ στη σύζυγό μου Ροζίνα, η οποία στήριξε και αγκάλιασε με θέρμη την απόφασή μου για το λειτουργήμα του διακόνου. Και στους γονείς μου, Ανάργυρο και Ελένη, οι οποίοι βρίσκονται πάντα δίπλα μου. Οφείλω όμως να ενθυμούμε και να προσεύχομαι για τις ψυχές των αγαπημένων μου προσώπων που ο Κύριος κάλεσε κοντά Του και να μην ξεχνώ ότι και εκείνοι συνέβαλαν στην ηθική και θρησκευτική μου ανάπτυξη. Παππούδες, γιαγιάδες, θείους, θείες, δασκάλους και καθηγητές. Επιτρέψτε μου με την ευκαιρία να σας πω ότι ο Πανοσολογιότατος πατέρας Τιμόθεος ήταν καθηγητής της συζύγου και δικός μου, στο Τρίτο Λύκειο Καλιθέας. Πολύτιμη ήταν και είναι η συμβολή του Σεβοσμιωτάτου πατέρα Θεόδωρου, ο οποίος υποδεικνύοντας μου τρόπους μελέτης του Λόγου του Κυρίου, με βοήθησε να αναπτύξω την πνευματική μου σκέψη. Σας υπόσχομαι, Σεβασμιότατε, ότι θα συνεχίσω να μελετώ, ώστε να μπορώ επάξια να αναγγέλω το Λόγο του Κυρίου. Σεβαστοί πατέρες, Σωτήρη και Δημήτρη, σας ευχαριστώ για την καλή σας διάθεση και για το χρόνο που απλόχερα αφιερώσατε, ώστε σήμερα να είμαι άξιος να έχω λάβει από τον Αρχιεπίσκοπό μας τη διακονική χειροτονία. Δεν έχουμε ακόμη τελειώσει και αυτό με χαροποιεί ιδιαιτέρως που θα υπάρξει συνέχεια στις συναντήσεις μας στο πνευματικό μου ταξίδι. Ευχαριστώ το Σεβασμιότατο πατέρα Ιωάννη Σπιτέρη για το χρόνο που αφιέρωσε κατά τη διάρκεια των πνευματικών μας ασκήσεων στην Ιερά Μονή Αγίου Φραγκίσκου, αλλά και για τη φιλοξενία. Ομοίως και τους πατέρες Τζούλιο και Ρωμανό. Επιτρέψτε μου ένα ιδιαίτερο ευχαριστώ στον κύριο Ριβούτσο Αντώνιο, Γενικό Διευθυντή των Εκπαιδευτερίων Σεν Πολ Δε Λασάλ, για την επιμέλεια και εκτύπωση των βιβλίων της διάταξης της Θείας Λειτουργίας, των προσκλήσεων και της εικόνας ενθύμιο της διακονικής μου χειροτονίας. Πατέρα Ιωάννη Βαρθαλίτη και υποδιάκονε Μάριε, ευχαριστώ για την οργάνωση και τη βοήθειά σας στην τελετή χειροτονίας μου, καθώς και τους λειτουργού υπηρέτες. Ευχαριστώ τον αναγνώστη, κύριο Ιωάννη Στεφάνο, ο οποίος έψαλε τις λιτανίες των Αγίων, αλλά και τον συνεννορίτη μου, κύριο Ιωσήφ Πρίντεζη, για την επιθυμία του να αναγνώσει στην τελετή. Επίσης, τον κύριο Λεωνάρδο Βαπακάρη και την Τζίτζη για τη φωτογράφηση, αλλά και τους υπεύθυνους της διαδικτυακής αναμετάδοσης. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Γιώτη Σέργιο και στο φωνητικό σύνολο Μάνου Σαπέρτε, στους οργανίστες κύριο Βενιέρη Νικόλαο, κυρία Ειρήνη Αναστασίου και κυρία Σίνκεβιτς Τατιάνα. Ο καθένας σας, κληρικός και μη, με το δικό του τρόπο, στάθηκε δίπλα μου και προσευχήθηκε στον Κύριο, ώστε να μου χορηγεί τη χάρη Του και να αυξήσει ανάμεσά μου τις ευαγγελικές αρχές. Παρακαλώ, συνεχίστε να είστε δίπλα μου με την προσευχή σας. Ομοίως θα το πράττω και εγώ για εσάς μέσω της διακονίας μου. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω και τις δημοτικές αρχές της Καλιθέας, τον Δήμαρχο Καλιθέας κύριο Κάρναπο Δημήτρη, ο οποίος ήταν πριν λίγο εδώ, και τον κύριο Κωστάκη Εμμανουήλ. Και παρακαλώ, προσευχηθείτε. Συνεχίστε να είστε δίπλα μου με την προσευχή σας. Ομοίως θα το πράττω και εγώ για εσάς μέσω της διακονίας μου. Ο Θεός δεν επιθυμεί να τον υπηρετούμε, αγαπητοί μου αδελφοί, αισθανόμενοι υποχρέωση καθήκον χωρίς να τον αγαπάμε. Αντιθέτως, η υπηρεσία στο Θεό πρέπει να αποτελεί τη φυσιολογική και γεμάτη αγάπη ανταπόκριση σε Αυτόν που πρώτος μας αγάπησε.
Σας ευχαριστώ. Κλείνετε την κεφαλή για την ευλογία. Ο Θεός, ο οποίος σε κάλεσε στην υπηρεσία των ανθρώπων μέσα στην Εκκλησία Του, ας σου χαρίζει μεγάλο ζήλο προς όλους, ιδιαίτερα προς τους πονεμένους και τους φτωχούς. Αμήν. Εκείνος που σε επιφόρτησε να κηρύττεις το Ευαγγέλιο του Χριστού, ας σε βοηθήσει ώστε, ζώντας σύμφωνα με το Λόγο Του, να είσαι ειλικρινής και ένθερμος μάρτυράς Του. Εκείνος επίσης που σε κατέστησε οικονόμο των μυστηρίων Του, ας σε βοηθήσει να είσαι μιμητής του Υιού Του, του Ιησού Χριστού, και μέσα στον κόσμο διάκονος ενότητας και ειρήνης. Και εσάς όλους τους εδώ παρόντες ήθε να σας ευλογεί ο Παντοδύναμος Θεός, ο Πατέρας και ο Υιός και το Πνεύμα το Άγιο. Πορεύεστε εν ειρήνη Κυρίου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Θα ακολουθήσει η φωτογράφηση του Αρχιεπισκόπου, του νέου διακόνου, των διακόνων, των ιερέων. Να βγάλουμε, πατέρες, μία φωτογραφία αναμνηστική όλοι μαζί. Μετά ο διάκονος, πατέρας Κωνσταντίνος, θα δεχθεί τις ευχές σας και βγαίνοντας προς έξω υπάρχει ένα μικρό κερασματάκι.